Εάν έχετε παρακολουθήσει ποτέ παραολυμπιακούς αγώνες ή έχετε διαβάσει για κάποιον παραολυμπιονίκη, σίγουρα έχετε παρατηρήσει ότι πως δίπλα από το αγώνισμά του εμφανίζεται κάποιος συμβολισμός αποτελούμενος από μερικά γράμματα και κάποιους αριθμούς. Ο συμβολισμός αυτός βρίσκεται εκεί για να μας δείξει σε ποια κατηγορία αγωνίζονται οι αθλητές. Όπως έχουμε ξαναπεί, στους παραολυμπιακούς αγώνες έχουν συμμετοχή σχεδόν σε όλα τα αθλήματα, όλες οι κατηγορίες αναπηριών. Το πρώτο γράμμα ή τα γράμματα που βλέπουμε πρώτα μας δίνουν την εικόνα σε ποιο αγώνισμα αγωνίζεται ο κάθε αθλητής και ο αριθμός υποδηλώνει τον τύπο της αναπηρίας και τη διαβάθμισή της. Για παράδειγμα, στην περίπτωση του στίβου, ο συμβολισμός των κατηγοριών αποτελείται από ένα γράμμα και δύο αριθμούς. Τα γράμματα που χρησιμοποιούνται είναι το αγγλικό T από το track για τους δρομείς και τους άλτες και το F από το field για τους ρίπτες. Από τους αριθμούς που ακολουθούν μπορούμε να καταλάβουμε αν ένας αθλητής ανήκει στην κατηγορία της όρασης, αν έχει εγκεφαλική παράλυση, αν αγωνίζεται σε αμαξίδιο ή όρθιος, αν έχει ακροτηριασμό στα κάτω στα άνω άκρα και σε τι βαθμό.